Έλα, έρχομαι. Ο αεραθλητισμός, ερασιτεχνικά ή με διάθεση πρωταθλητισμού, τα τελευταία χρόνια προσελκύει όλο και περισσότερους λάτρεις του σπορ στον ουρανό της Πρέβεζας. Αν θελήσετε και εσείς να απολαύσετε το Αλεξίπτος Φλαγιάς, μη διστάσετε να επισκεφτείτε τα βουνά του νομού. Εμείς επιλέξαμε το χωριό Σκιαδάς, που αν και σημαίνει στη σκιά του Άδη, συναντήσαμε έναν επίγειο παράδεισο, δίπλα στον ποταμό Αχέροντο. Εκεί μας περίμενε μια ομάδα ατρόμητων αλεξιπτωτιστών, ηλικίας 18 έως 54 ετών, περήφανοι πιλότοι όλοι του αεραθλητικού σωματείου Ήπειρος, που αριθμεί 80 μέλη. Με την άφιξη στο σημείο, ο καθένας ετοιμάζει τον εξοπλισμό του. Κυρίως πτέρυγα και κάθισμα, εφεδρικό πανί για πάνε ενδεχόμενο, αντιανεμική στολή, κράνος, γάντια και μποτάκια. Σπυρό, με βοηθήσεις? Αμέ. Έμπειρος εκπαιδευτής του σωματείου, εμπνευστής και οδηγός για τους υπόλοιπους πιλότους, ο Σταύρος Κοστούλας με εξοπλίζει ανάλογα, ενώ παράλληλα μου δίνει τις απαραίτητες οδηγίες, καθότι θα πετάξουμε παρέα. Θέλω να νιώθεις ότι με τραβάς, όχι να σε τρώω. Και όσο πιο γρήγορα τρέξουμε, τόσο πιο πολύ ασφάλεια θα απογειωθούμε. Εύκολο αυτό. Λοιπόν, η ώρα είναι 2 παρά 5 και αυτό ακριβώς θα κάνουμε με το Σταύρο. Φύγαμε. Είμαστε στον αέρα. Η εμπειρία συγκλονιστική. Τα συναισθήματα δύσκολα περιγράφονται. Η θέα που απολαύσαμε, καταπληκτική. Κάτω από τα πόδια μας, ο ψυχαγωγός Αχέροντας με τους μεανδρισμούς του συνεχίζει την πορεία του προς το Ιόνιο. Και δίπλα μας στεκουν ήρεμα τα βουνά της Λάκας Σουλίου, με το ιδιαίτερο ανάγλυφο και τις εντυπωσιακές πτυχώσεις. Ως γνωστόν, ο χρόνος κυλάει πολύ γρήγορα όταν περνάς καλά και η κρίσιμη ώρα της προσγείωσης έχει φτάσει. Για μία ακόμη φορά, η πείρα του Σταύρου καθιστά τη διαδικασία παιχνιδάκι. Σειρά έχουν οι υπόλοιποι αλεξιπτωτιστές. Το αεραθλητικό σωματείο Ήπειρος ξεκίνησε το 2003. Η έδρα του είναι η Παπαρά της Πρεβέζης, έχει πανεκπληρωτικό χαρακτήρα και έχει 80 μέλη. Τα κύρια αεραθλήματα που διεξάγονται στο σωματείο μας είναι το Αλεξίπτωτο Φλαγιάς και ο Αετός. Η περιοχή σήμερα που πετάξαμε λέγεται Σκιαδάς. Είναι πάρα πολύ ωραίο μέρος για πτήση, γιατί έχει μεγάλη ψωμετρική διαφορά, έχει πολύ καλές προσγειώσεις και πολύ καλά ανωδικά ρεύματα, τα οποία βοηθάνε ώστε να έχει η πτήση μας διάρκεια. Και το βασικότερο είναι να κηρούνται οι κανόνες ασφαλείας. Τη στιγμή που κάποιος έχει εκπαιδευτεί σωστά, έχει το σωστό εξοπλισμό, δεν έχει να φοβάται κάτι. Το μόνο που πρέπει να φοβάται είναι τον εαυτό του. Κάποιος που έχει αυτοσυγκράτηση και κάνει αυτά που έχει μάθει από τη σχολή του, δεν έχει να φοβάται τίποτα. Όσοι από εσάς τολμήσετε να τα δοκιμάσετε, καλές πτήσεις!